Η αρχαία Νεμαία ευρίσκεται σε μια μικρή έφορη κοιλάδα στις ανατολικές παρυφές των Αρκαδικών βουνών. Η κοιλάδα φημίζεται για το βραβευμένο κόκκινο κρασί της. 2.500 χρόνια πριν αντιχούσε από τις ζητοκραδιές χιλιάδων ανθρώπων που επισκέπτονταν τις αθλητικές της διοργανώσεις. Οι διοργανώσεις είχαν ως επίκεντρο το ναό του Νεμείου Διός. 3 κολόνες του άντεξαν όρθιες από το 330 π.Χ. μέχρι σήμερα. Οι Νέμεοι αγώνες αποτελούσαν μέρος του αρχαίου κύκλου πανελληνίων αθλητικών εορτών, που περιελάμβανε και τα πίθια των Δελφών, τα Ίσθμια και τους περισσότερο γνωστούς σήμερα αγώνες της Ολυμπίας. Άριστοι αθλητές θεωρούνταν εκείνοι οι οποίοι νικούσαν και στους 4 αυτούς πανελληνίους αγώνες. Η Νεμαία είναι και η πατρίδα του πρώτου άθλου του Ηρακλή, που πάλεψε νικηφόρα και έπνιξε το τρομερό λεοντάρι. Το Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνια, στο Μπέρκλι, στην προσπάθειά του να εξιχνιάσει την ιστορία της Νεμαίας και των αγώνων της, ξεκίνησε το 1973 αρχαιολογικές ανασκαφές, οι οποίες συνεχίζονται και σήμερα. Οι ανασκαφές έφεραν στο φως χιλιάδες ευρήματα, πολλά οικοδομήματα όπως λουτρά, ξενώνα, οίκους και μια βαθιά αντίληψη των νεμαίων αγώνων, την καταστροφή των αθλητικών εγκαταστάσεων και την απομάκρυνση των αγώνων από την Νεμαία για αρκετό διάστημα. Όταν οι αγώνες επανήλθαν, η Νεμαία ανορθώθηκε οικοδομικά και έκτοτε ο ναός του Διός αποτέλεσε το θρησκευτικό κέντρο των αγώνων. Οι 3 όρθιες κολόνες, μαζί με τις άλλες 31 που είναι πεσμένες στο έδαφος, αποτέλεσαν για αρχαιολόγους, αρχιτέκτονες και μηχανικούς ένα μαγνήτη, μια πρόσκληση για αναστήλωση. Και έτσι, το 1999, η αναστήλωση του ναού του Νεμείου Διός ξεκίνησε. Οι αναστηλωτικές εργασίες συνεχίζονται και σήμερα, προσφέροντας την κατανόηση σε βάθος αρχαίων κατασκευαστικών μεθόδων. Επιπροσθέτως, οι ανασκαφές στον περιβάλλοντα χώρο του ναού συνεχίζουν να μας πλουτίζουν με νέα ιστορικά δεδομένα, καθώς η χρονοβόρος αλλά προσεκτική περισυλλογή των αποτιμάτων των αιώνων συνεχίζεται. Ο ναός και ο ιερός του περίβολος δεν είναι οι μόνες ανακαλύψεις του Πανεπιστημίου της Καλιφόρνιας στην Νεμαία. 400 περίπου μέτρα νότιο-ανατολικά του ναού ευρίσκεται το στάδιο στο οποίο διεξάγονταν τα αγωνίσματα. Εδώ, με τον χρόνο, προσχώσεις που ξεπέρασαν σε ύψος τα 7 μέτρα κάλυψαν τα ερείπια ενός αρχαίου αποδυτηρίου, όπου πεσμένες κολόνες, κεραμίδια στέγης και άλλα υπολείμματα οικοδομικών υλικών διαμορφώνουν την πλήρη εικόνα ενός κτηρίου με κεντρική υπαίθρια αυλή με περιστήλιο, όπου αθλητές και ελανοδίκες προετοιμάζονταν για τους αγώνες. Εξίσου συναρπαστική με την έβρεση αυτού του πρώτου ταυτισμένου αρχαιοελληνικού αποδυτηρίου είναι και η συγκινητική ανακάλυψη της στοάς που συνέδεε αυτό το αποδυτήριο με τον στίβο του σταδίου. Η στοά, μόλις που ξεπερνά σε μήκος τα 36 μέτρα, διατηρείται σε καλή κατάσταση και δίνει την αίσθηση της ανυπομονησίας των αρχαίων αθλητών να εισέλθουν στο στίβο. Ιδιαίτερα σε όποιον προσέξει αρχαία χαράγματα αυτών των αθλητών στους τοίχους της διόδου. Το στάδιο, επίμικες και στενό, αποτελεί τυπικό δείγμα αρχαίου αγωνιστικού χώρου για αγώνες δρόμου. Ακόμα από το στάδιο της Νεμαίας έγιναν γνωστές αρχαίες αθλητικές συνήθειες, όπως η λίθινη αφετηρία με αυλακώσεις για τα δάκτυλα των δρομέων και οι βάσεις ενός μηχανισμού εκκίνησης, η χρήση του οποίου αποσκοπούσε στην άψογη εκκίνηση όλων των αθλητών. Πράγματι, η ύπαρξη τέτοιου μηχανισμού εκκίνησης τονίζει με έμφαση τα αντικειμενικά και μη επιδεχόμενα υποκειμενικές επιρροές κριτήρια συναγωνισμού, τα οποία αποτελούσαν και την εγγύηση
καλής ποιότητας των αρχαίων αγώνων. Άκυρες εκκινήσεις και παραβάσεις ετιμωρούνται με ραβδισμό από τους κριτές, οι οποίοι ήσαν κατάλληλα εφοδιασμένοι με μακριές βέργες. Ονομάζομαι Στίβεν Μίλλερ και είχα το προνόμιο να διευθύνω τις ανασκαφές στην ΕΜΕΑ από το 1973 για λογαριασμό του Πανεπιστημίου της Καλιφόρνια υπό την αιγίδα της Αμερικανικής Σχολής Κλασικών Σπουδών στην Αθήνα και υπό την επίβλεψη του Υπουργείου Πολιτισμού της Ελλάδος. Από την ΕΜΕΑ, πέραν των άλλων, αποκαλύφθηκε εντελώς απρόσμενα και κάτι άλλο, η δύναμη του ανθρώπινου πνεύματος. Το 1995 στην ΕΜΕΑ μια ομάδα από ντόπιους, γιατρούς, δικηγόρους, δάσκαλους, αγρότες, ίδρυσε τον Σύλλογο για την Αναβίωση των Νεμαίων Αγώνων. Το σκεπτικό τους ήταν το ότι οι ανακαλύψεις μου ήσαν πρόσφορες για την καθιέρωση ενός διεθνούς φεστιβάλ, στο οποίο ο καθένας θα μπορούσε να συμμετάσχει σαν αρχαίος αθλήτης, πραγματοποιώντας έτσι ένα βήμα στην ιστορία. Κατά αυτόν τον τρόπο, ο Σύλλογος, που σήμερα αριθμεί περισσότερα από 2.000 μέλη από όλο τον κόσμο, διοργάνωσε το 1996 και το 2000 τους σύγχρονους νέμαιους αγώνες που τους παρακολούθησαν χιλιάδες επισκέπτες. 1.300 άνθρωποι από 45 διαφορετικές χώρες και οι περισσότεροι χωρίς κανένα ιδιαίτερο αθλητικό ταλέντο έκαναν ένα βήμα στο ιστορικό παρελθόν και έλαβαν μέρος στη διαρκή ανθρώπινη αναζήτηση της ειρηνικής άμυλας μέσω της αναγνώρισης της κοινής μας ανθρώπινης φύσης. Και προχώρησαν ένα βήμα στην ιστορία, αισθανόμενοι για λίγα έστω λεπτά ως αρχαίοι αθλητές. Στην αρχαία Ελλάδα, οι αθλητές εισέρχονταν στο αποδυτήριο, έβγαζαν τα ρούχα τους και άλυφαν τα σώματά τους με λάδι. Πολλές είναι οι σωζόμενες απεικονίσεις γυμνών αθλητών που αδειάζουν λάδι από μικρά στρογγυλά αγγεία στα οποία χωράει η απαιτούμενη ημερήσια ποσότητα. Οι σημερινοί αθλητές των Νεμαίων βγάζουν τα παπούτσια τους. Το βήμα πίσω στο χρόνο θα επιτευχθεί με την απευθείας επαφή των γυμνών πελμάτων τους με την αρχαία γη. Το αρχαίο αποδυτήριο σκεπάζεται με μία τέντα, κάτω από την οποία οι συμμετέχοντες στους σημερινούς αγώνες βγάζουν τα ρούχα τους και φορούν χιτώνες, μιας και κανείς δεν φέρεται τελείως αυθεντικά ώστε να αγωνιστεί γυμνός μέχρι στιγμής. Πάντως, μερικοί αλήφονται με λάδι για να γευθούν την εμπειρία αυτής της αρχαίας αθλητικής συνήθειας. Έτοιμοι για να καταγραφούν στην ιστορία, εγκαταλείπουν το αποδυτήριο και πλησιάζουν στην είσοδο της θολωτής διόδου προς το στάδιο. Φωτογραφικές απεικονίσεις των τοίχων της στοάς παρέχουν επαρκή χώρο στους επιθυμούντες να σημειώσουν τη συμμετοχή τους στις σύγχρονες Νεμαιάδες. Τώρα δίνεται όρκος, κατά το πρότυπο εκείνου που ακουγόταν στην Ολυμπία 2.500 χρόνια πριν. Όλοι οι αθλητές, Έλληνες και μη, απαντούν «Ορκίζομαι». Οι κριτές, ντυμένοι στα μαύρα και κρατώντας ράβδους, όπως οι προγονείς τους, βαδίζουν μέσω της θολωτής διόδου προς το στάδιο. Κατά την αρχαιότητα, ένας σαλπιγκτής, εδώ στη δεξιά πλευρά αυτού του Αγγείου, σάλπιζε όταν επρόκειτο να γίνει κάποια ανακοίνωση και ένας κήρυκας ανήγγελνε τους διαγωνιζόμενους αθλητές ονομαστικά. Έτσι και στους αναβιωμένους νέμαιους αγώνες, αυτές οι ειδικότητες έχουν ακριβώς τους ίδιους ρόλους. Το πέρασμα μέσω της θολωτής στοάς προκαλεί ανατριχύλα στους αθλητές. Είναι η προσωρινή μετάβασή τους στον 4ο π.Χ. αιώνα. Η επιλογή των λωρίδων του στίβου γίνεται με κλήρωση βγάζοντας λαχνούς από ένα κράνος. Κάθε αθλητής παίρνει τη θέση του. Η στάση του σώματος του αθλητή στην εκκίνηση καθορίζεται από λίθινες αυλακώσεις και συναντάται πολλές φορές στην αρχαία τέχνη. Σε όρθια στάση, με τα δάκτυλα του αριστερού ποδιού στην μπροστινή εγκοπή,
το δεξί πόδι ανασηκωμένο στις μύτες του και το σώμα έτοιμο να εκτιναχτεί μπροστά και πάνω από τα περιοριστικά σκοινιά του μηχανισμού εκκίνησης. Ο αφέτης ετοιμάζεται να δώσει το αρχαίο παράγγελμα ενώ τραβάει τα σκοινιά. Πόδα παραπόδα, έτοιμοι αφήστε! Οργανωμένοι κατά ηλικία και φύλο σε ομάδες των 12 ατόμων, όχι όλοι βέβαια με ικανότητες πραγματικών αθλητών, αλλά με την αίσθηση ότι η ιστορία ανήκει σε όλους. Αρχαία πολύχρωμα αγγεία δείχνουν πτερωτές προσωποιήσεις της νίκης, παρουσιάζοντας τα σύμβολα του νικητή, μια κορδέλα γύρω στο κεφάλι και ένα κλάδο φοινικιάς. Και με αυτά τα έπαθλα ο νικητής ολοκλήρωνε το γύρο του θριάμβου υπό τις επιθυμίες του πλήθους. Αλλά στους νέμεους αγώνες τελικά όλοι οι συμμετέχοντες επιθυμούνται. Σκλάβοι κάνουν τη δουλειά που χρειαζόταν και ακόμα χρειάζεται για να προχωρήσουν οι αγώνες. Αλλά στους σύγχρονους νέμεους αγώνες συμμετέχουν και γυναίκες. Αλλαγή σε σχέση με τους αρχαίους Ολυμπιακούς αγώνες, στους οποίους ίσχυε ο αποκλεισμός των γυναικών επί ποινή θανάτου. Η τροφοδοσία με έπαθλα για τους νικητές πρέπει να ενταθεί όσο η ημέρα περνάει. Η σημαία κάθε χώρας που εκπροσωπείται στους αγώνες αποτελεί το φόντο των αγώνων. Ένα άλλο αγώνισμα είναι η διαδρομή 7,5 χιλιόμετρων από τον ναό του Ηρακλή που ευρίσκεται στη γειτονική κοιλάδα των Κλεονών μέχρι το στάδιο της Νεμαίας. Ονομάζεται τα βήματα του Ηρακλή, διότι ο μυθικός ήρωας αυτά ακριβώς ακολούθησε προκειμένου να συναντήσει το λεοντάρι της Νεμαίας. Οι δρομείς επιτρέπεται να φορούν τα παπούτσια τους σε αυτόν τον αγώνα, έως ότου μπουν στο στάδιο. Ο τελευταίος γύρος θα αποκαταστήσει την επαφή των γυμνών ποδιών με την ιστορία. Ο μεγαλύτερος σε ηλικία αθλητής της Νεμεάδας του 2000 ήταν τότε 93 ετών. Σήμερα ήδη προετοιμάζεται για το 2004. Οι αγώνες κλείνουν με την απονομή στους νικητές του παραδοσιακού επάθλου των Νεμαίων, ενός στεφανιού από αγριοσέλινο. Προσκυνήματα προσφέρονται στη γη της Νεμαίας, που στη συνέχεια σβήνει τη φλόγα των αγώνων. Και το πλήθος ετοιμάζεται να εγκαταλείψει το στάδιο για το χωριό, όπου οι ντόπιοι προσφέρουν τη φιλοξενία τους σε όλους. Οι αγώνες έχουν επεκταθεί, ακολουθώντας τη μεγάλη πρόοδο των ανασκαφών, και η Νεμαία έγινε καλύτερα και ευρύτερα γνωστή. Και ο λογότυπος του συλλόγου άλλαξε, αλλά οι στόχοι παραμένουν ίδιοι. Όλοι εσείς είστε προσκαλεσμένοι να κάνουμε μαζί ένα βήμα στην ιστορία. Ελάτε να προσθέσετε και τα δικά σας ίχνη σε εκείνα των αιώνων.